Να είμαι απαιτητική σαν γυναίκα. Δηλαδή θέλω αυτό, θέλω να με πας εκεί σαν μικρό παιδί, όχι μου το έταξε τέλος. Έτσι. Αλλά από εκεί και πέρα όμως δεν δίνω δικαιώματα, τους προσέχω σαν μωρά, φροντίζω, είμαι πολύ εντάξει. Άρα Μάλιστα. αυτοί παθαίνουν σοκ όταν με χάνουν, εγώ τους έχω προειδοποιήσει. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, για να ανακεφαλαιώσουμε, γιατί σιγά σιγά φτάνουμε προς το τέλος, να πω ότι η Ανούλα φέτος το καλοκαίρι θα κάνει relax, θα κάνει διακοπές. Θα κάνουμε και τα εξτρά μας μαζί. Ναι, εξτρά με τον μπαμπά, εξτρά με μένα, εξτρά με τον Νικολάκη, μπορεί και όλοι μαζί. Ναι. Σε κλαμπ, Ναι, προσωπικό διακοπούλες με την Ατζελίνα μας, τριμεράκια. διακοπούλες με την κατάλληλη παρέα. Στο εξοχικό, Ναι. σε νησάκια. Από Σεπτέμβρη θα μπούμε να γράψουμε, να κάνουμε την υλοποίηση όλων των τραγουδιών. Τα έχεις κάνει, απλά επειδή είσαι και λίγο τελειομανής. Πιστεύω ότι ναι, τον Σεπτέμβριο Θα μπεις θα το δυναμικά. τελειώσω. Ναι, Ξέρω γιατί ότι αυτή τώρα τη στιγμή λίγο έχω ξεφύγει, έχεις ξέρεις. ξεφύγει. Καλά, εσύ ναι, χαλαρώνω, γενικότερα. ξεκουράζομαι. Αυτές οι εποχές σε πιάνει κάτι. Αλλά Είμαι του καλοκαιριού εγώ. τέλος τρελαίνομαι. Αυγούστου όμως, από ό,τι να φανταστώ, αρχές Σεπτέμβρη θα αρχίσεις να μπαίνεις δυναμικά, να κάνεις Ναι. φωτογραφία. Ξέρω ότι έχεις μπει στο στούντιο. Απλά επειδή ξέρω ότι μέχρι το Σεπτέμβρη θα μας πεις ότι δεν το πας σωστά εδώ, δεν το πας σωστά εκεί, Ναι, δεν το τα έκανα σωστά. κλασικά. Και θα αρχίσεις πάλι να το ξανακάνεις όλα από την αρχή. Δηλαδή αυτή είναι είσαι τελειομανή σε όλα. Τελειομανής απλά. Ναι. Θέλεις αυτό που θα κάνεις, αν το Ναι, κάνεις ναι, και ειδικά θέλω. μετά από καιρό, θέλεις να είναι στην καλά. τρίχα, στην πένα. Ας κάνω κάτι μικρό, αλλά θέλω να είναι εντάξει. Όσο μπορώ. Ναι. Έχεις γενικότερα μια μανία. Μανία. Το σταριλίκι, ρε παιδί μου, σου έχει περάσει μέσα σου μία Ανούλα και θα πρέπει να κρατήσω αυτή την τσάντα. Θα πρέπει να φορέσω αυτό το παπούτσι. Όχι, αυτά τα έχω, αλλά όχι Σαν όπως το Ανούλα, θέτεις εσύ. φλωρινιώτη, το έχεις σαν άνθρωπος. Όχι, από μικρή μου, ναι. Από μικρή. Μ' άρεσε να έχω τα καλύτερα. Τα λούσα σου. Αυτά με φάγανε. Αυτό δεν σε Τώρα πάγανε. δεν είναι εποχές. Τους άλλους πάγανε. Ναι, και δεν είναι και εποχές, έτσι. Εντάξει, αλλά να σου πω κάτι, είναι η πρίκα μου. Είναι η πρίκα σου, εντάξει. Μου λέει ο πατέρας μου, μη στεναχωριέσαι κοπέλα μου. Άμα έρθουμε σε δύσκολες στιγμές, θα πουλήσεις με τα παπούτσια σου και τις Δεν τσάντες το σου. πιστεύω αυτό. Μμ. Δηλαδή θα προτιμήσεις να μείνεις χωρίς φαγητό, χωρίς νερό, η τσάντα από τη συλλογή δεν θα βγει. Όχι. Για μένα είναι, αφού ξέρεις ότι έχω αδυναμία στα πράγματά μου και τα λατρεύω και τα φροντίζω. Γενικά, ό,τι μου ανήκει. Καλά, ναι. Και Είσαι. τώρα, ναι, Είσαι σε είμαι. αυτό, πολύ νοικοκυρά, πολύ λουσού. Είσαι το απόλυτο θηλυκό. Ναι. Και... εντάξει. Μια απλή γυναίκα. Είμαι Εσύ, όπως Εύλογα, όλες να οι σε ρωτήσω άλλες. τώρα κάτι σε πάω γενικότερα. Όχι πίσω, πάντα το λένε αυτό. Όταν βλέπεις τα περιοδικά, τον τύπο Ναι. και σε γράφουν το πιο αψεγάδια στο κορμί. Με γράφαν, όχι τώρα. Τώρα δεν υπάρχουν και τύποι, γι' αυτό δεν γράφουν. Ή δεν ασχολούνται. Όχι, ασχολούνται. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, ασχολούνται. Αλλά όταν σε γράφουν ότι είσαι το τέλειο κορμί, λαμπάδα και τα σχετικά και όλα τα αντρικά βλέμματα σαστίζουν στο κορμί σου. Δεν υπάρχει. Ίχνος ψεγάδι. Εσύ ούτε το παίρνεις και το διαβάζεις. Είσαι στα blog. Ναι, τι λέω. Ναι. Ότι έχουν να φάνε πολύ καιρό ψάρι. Δεν νομίζω, μάλλον εσύ δεν το τρως Δεν καλά το θεωρώ ψάρι. ότι έχω την κορμάρα. Την κορμάρα Τα έχεις. ψαγάδια στη έλα τώρα. Αυτά είναι υπερβολές. Απλά ξέρω να αντιθώ. Αυτό θεωρώ Διατηρείσαι, ότι είναι. προσέχεις όμως κιόλας. να πω. Προσέχω, ξεφεύγω. Με ξέρεις πόσο Εντάξει, τρώω. λίγο ξεφεύγουμε για Αλλά λίγο, προσπαθώ, δεν αφήνω τον εαυτό μου. Δηλαδή πάνω από 3 κιλά. Ναι. Μετά δίαιτα, αλλά μου αρέσει το φαγητό. Να σε ρωτήσω κάτι, μάλιστα Γιαννάκη μου, να κλείσω και με αυτό. Όταν βλέπεις και σχολιάζουν κάποια σχέση σου, είτε σε blog, είτε σε κάποιο έντυπο, πώς αντιδράς? Είναι η δουλειά τους βέβαια αυτή. Ναι. Σου έχει τύχει, ξέρω. Θέλω να μου πεις πώς το πήρε και εκείνος, πώς το πήρες κι εσύ. Cool. Εσύ Τι να κάνουμε αυτά. Cool. Εντάξει, τι να πεις. Είναι μέσα στο πρόγραμμα. Να μην κυκλοφορείς. Όχι βέβαια. Μα, Δεν σε ενοχλεί, δηλαδή άμα δεν είσαι φτιαγμένη, βαμμένη και τα σχετικά. αφού με ξέρεις εμένα ότι δεν είμαι χύμα. Εγώ σε ξέρω, εγώ θέλω να τα πεις στον κόσμο τα μεταδώσεις ότι όταν είδες ας Αυτό πούμε. είναι ο ένας καυγάς με τον πατέρα μου. Τι, για το μακιγιάζ και το. Ναι, όλη μέρα. Εγώ Η είμαι της αλήθεια είναι Άννης ότι την η Ανούλα ημέρα. είναι, πάει τα γυμναστήρια της χήμα, άβα, αυτή, με το κλάμερ στο κεφάλι. το κλάμερ, με το είναι μαλλί να νοικοκυρά πετάει, στο σπίτι έτσι. της μάνα και όλα αυτά που προλέγεις από την αρχή. Λοιπόν, Ανούλα, έφτασε η εκπομπή στο τέλος της. Το καταλαβες? Όχι. Ναι. Έτσι μιλάμε κάτι 10 ώρα στο τηλέφωνο και εμείς νομίζουμε ότι έχουμε μιλήσει 5 λεπτά και μας παίρνει ο κόσμος από μέσα και λέει τελειώνεται, με ποιο Ναι, μιλάς. καλέ, μου μιλάτε. Είναι τρομερό. Λοιπόν, Ανούλα, να σε ευχαριστήσω που ήσασταν σήμερα κοντά μου.
να ανακεφαλαιώσω. Ανούλα, διακοπές full. Σεπτέμβρη, δυναμικά, νέα δισκογραφική δουλειά. Σταθερή στον έρωτα, γιατί χωρίς τον έρωτα εσύ δεν μπορείς. Με το suspense, τα πρότυπα άντρα είπαμε, για τον μπαμπά είπαμε, για την Ατζελίνα μας είπαμε, όλα τα είπαμε. Νομίζω ότι αυτή η συνέντευξη θα σας άρεσε πάρα πολύ, αν σας την παρακολουθήσατε. Νιώθω λες και μιλάγαμε στο τηλέφωνο. Ναι, λοιπόν, αυτό είναι το κακό. Περάσαμε λέτε, πολύ όμορφα και είμαι σίγουρη ότι περάσαν και οι φίλοι τηλεθεατές. Και ειδικά ορισμένοι. Να δούμε εμείς αν θα περάσουμε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μείνατε κοντά μας. Να στέλνετε καλά, να περάτε καλά, να χαμογελάτε. Γιατί τι κάνετε, τους άλλους να ανησυχούν. Και το χαμόγελο να είναι και τρισδιάστατο. Το ανανεώνουμε το ραντεβού μας την άλλη εβδομάδα. Εδώ, την ίδια ώρα, στο ίδιο κανάλι. Με μία ακόμα καλεσμένη έκπληξη. Μέχρι τότε, bye bye. Γεια σας! Bye. Είμαι εδώ.